Ενότητα πρώτη, ξκλειδώνοντας τα μυστικά του χώρου, μια εισαγωγή στα θεωρήματα θέσης. Φανταστείτε ένα μοναχικό αστέρι να ταξιδεύει στον αχανή ωκεανό του σύμπαντος. Τώρα φανταστείτε όλα τα σημεία στο διάστημα που βρίσκονται σε μια συγκεκριμένη απόσταση από αυτό το αστέρι. Τι σχήμα σχηματίζεται? Μια σφαίρα, μια ουράνια σφαίρα που περικλείει όλα αυτά τα σημεία. Αυτό, φίλοι μου, είναι η ουσία της θέσης. Στη γλώσσα της γεωμετρίας, μια θέση είναι ένα σύνολο από όλα τα σημεία που ικανοποιούν μια συγκεκριμένη συνθήκη. Σκεφτείτε το σαν έναν κοσμικό χάρτη θησαυρού, όπου το χ σημαδεύει το σημείο ή μάλλον τα σημεία που ταιριάζουν στον συγκεκριμένο κανόνα. Τα θεωρήματα θέσης λοιπόν είναι οι οδηγοί κανόνες που μας βοηθούν να αποκρυπτογραφήσουμε αυτούς τους χάρτες, αποκαλύπτοντας τα κρυμμένα μοτίβα και τις σχέσεις μέσα σε γεωμετρικά σχήματα. Αυτά τα θεωρήματα μπορεί να ακούγονται τρομακτικά, αλλά μην φοβάστε. Είναι απλά κομψές εκφράσεις θεμελιωδών γεωμετρικών αληθιών. Όπως οι νόμοι της φυσικής διέπουν την κίνηση των ουράνιων σωμάτων, έτσι και τα θεωρήματα θέσης διέπουν τη συμπεριφορά των σημείων, των γραμμών και των σχημάτων στο γεωμετρικό σύμπαν. Ενότητα δεύτερη, οι 6 ουράνιες πυξίδες, βασικά θεωρήματα θέσης. Ας εξερευνήσουμε 6 βασικά θεωρήματα θέσης. Αυτά τα θεωρήματα μας οδηγούν στο απέραντο σύμπαν της γεωμετρίας. Πρώτον, θεώρημα του ισοαπέχοντος σημείου. Φανταστείτε ένα μοναχικό αστέρι. Η θέση όλων των σημείων που απέχουν σταθερή απόσταση από αυτό είναι μια σφαίρα. Δεύτερον, θεώρημα της ισοαπέχουσας γραμμής. Η θέση των σημείων που εισαπέχουν από αυτές τις γραμμές είναι μια γραμμή ακριβώς στη μέση. Τρίτον, θεώρημα της διχοτόμου γωνίας. Η θέση των σημείων που εισαπέχουν από τις δύο πλευρές είναι η γραμμή που διχοτομεί τη γωνία. Τέταρτον, θεώρημα της κάθετης διχοτόμου. Η θέση των σημείων που εισαπέχουν από τα δύο άκρα είναι η κάθετη διχοτόμος. Πέμπτον, θεώρημα της σταθερής απόστασης από μια γραμμή. Η θέση των σημείων που απέχουν σταθερή απόσταση από αυτήν τη γραμμή είναι ένα ζεύγος παράλληλων γραμμών. Έκτον, θεώρημα της σταθερής απόστασης από έναν κύκλο. Η θέση των σημείων που απέχουν σταθερή απόσταση από αυτόν τον κύκλο είναι ένας άλλος κύκλος, ομόκεντρος με τον πρώτο. Αυτά τα 6 θεωρήματα ξεκλειδώνουν τα μυστικά που κρύβονται μέσα σε γεωμετρικές διαμορφώσεις. Ενότητα τρίτη, χαρτογραφώντας το σύμπαν, ένας οδηγός βήμα προς βήμα για την επίλυση προβλημάτων θέσης. Η επίλυση προβλημάτων θέσης είναι σαν να χαράσουμε μια πορεία μέσα στο σύμπαν. Χρειαζόμαστε μια στρατηγική, ένα σχέδιο δράσης. Ορίστε ένας οδηγός βήμα προς βήμα για να περιηγηθούμε σε αυτά τα γεωμετρικά παζλ. Πρώτον, καθορίστε την αποστολή. Ξεκινήστε διαβάζοντας και κατανοώντας προσεκτικά το πρόβλημα. Προσδιορίστε τις δεδομένες συνθήκες και τι προσπαθούμε να βρούμε. Δεύτερον, σχεδιάστε τον χάρτη. Σχεδιάστε ένα διάγραμμα για να αναπαραστήσετε το πρόβλημα. Μια σαφής οπτική αναπαράσταση είναι ζωτικής σημασίας. Τρίτον, εντοπίστε τα αστέρια. Σημειώστε σημεία που ικανοποιούν τη δεδομένη συνθήκη. Καθώς σημειώνουμε περισσότερα σημεία, θα αναδυθεί ένα μοτίβο. Αυτό το μοτίβο αντιπροσωπεύει τη θέση μας. Τέταρτον, περιγράψτε την ανακάλυψη. Τέλος, περιγράψτε τη θέση με ακρίβεια και συνοπτικότητα. Ενότητα τέταρτη, πλοηγώντας σε κοσμικές διασταυρώσεις, σύνθετα προβλήματα θέσης. Μερικές φορές το κοσμικό μας ταξίδι περιλαμβάνει την πλοήγηση σε διασταυρώσεις, όπου τέμνονται πολλαπλές συνθήκες. Αυτά είναι σύνθετα προβλήματα θέσης που απαιτούν να βρούμε σημεία που ικανοποιούν όχι μία, αλλά 2 ή περισσότερες συνθήκες ταυτόχρονα. Για να αντιμετωπίσουμε αυτές τις προκλήσεις, εφαρμόζουμε μια παρόμοια προσέγγιση. Πρώτον, διέρη και βασίλευε. Διασπάστε το πρόβλημα στις επιμέρους συνθήκες του. Στη συνέχεια, χαράξτε κάθε πορεία. Για κάθε συνθήκη, βρείτε την αντίστοιχη θέση χρησιμοποιώντας τα βήματα που περιγράφηκαν νωρίτερα. Τέλος, βρείτε την τομή. Η λύση στο σύνθετο πρόβλημα θέσης βρίσκεται στην τομή των επιμέρους θέσεων. Αυτά είναι τα σημεία που ικανοποιούν όλες τις δεδομένες συνθήκες. Είναι σαν να ψάχνουμε για έναν κρυμμένο πλανήτη που βρίσκεται στην τομή πολλαπλών ουράνιων σημάτων. Κάθε σήμα μόνο του μπορεί να μην είναι αρκετό, αλλά μαζί εντοπίζουν την τοποθεσία. Ενότητα πέμπτη, ο κοσμικός χορός της γεωμετρίας, η θέση σε δράση. Τα θεωρήματα θέσης δεν είναι απλά αφηρημένες έννοιες.
έχουν εφαρμογές στον πραγματικό κόσμο. Από το σχεδιασμό αποτελεσματικών οδικών διαδρομών έως την κατανόηση της κίνησης των πλανητών, οι αρχές της θέσης παίζουν ρόλο. Σκεφτείτε το Παγκόσμιο Σύστημα Εντοπισμού Θέσης, η GPS. Βασίζεται στην τομή σημάτων από πολλαπλούς δορυφόρους, καθένας από τους οποίους αντιπροσωπεύει μια θέση. Ο δέκτης στη Γη υπολογίζει τη θέση του με βάση την τομή αυτών των θέσεων, αποδεικνύοντας την πρακτική ισχύ της σύνθετης θέσης σε δράση. Ή σκεφτείτε τους αρχιτέκτονες που σχεδιάζουν μια αίθουσα συναυλιών. Χρησιμοποιούν τις αρχές της θέσης για να καθορίσουν την βέλτιστη τοποθέτηση των ηχείων για ισορροπημένη κατανομή ήχου, εξασφαλίζοντας ότι κάθε θέση στην αίθουσα απολαμβάνει μια αρμονική ακουστική εμπειρία. Ενότητα έκτη, συμπέρασμα, θεωρήματα θέσης, ένα σύμπαν δυνατοτήτων. Τα θεωρήματα θέσης είναι ισχυρά εργαλεία που μας επιτρέπουν να εξερευνήσουμε τις κρυφές σχέσεις και τα μοτίβα μέσα στη γεωμετρία. Παρέχουν ένα πλαίσιο για την κατανόηση της συμπεριφοράς των σημείων, των γραμμών και των σχημάτων, αποκαλύπτοντας την κομψότητα και την τάξη που διέπουν το φαινομενικά πολύπλοκο κόσμο της γεωμετρίας. Καθώς ολοκληρώνουμε το ταξίδι μας, να θυμάστε ότι το σύμπαν της γεωμετρίας είναι τεράστιο και γεμάτο θαύματα που περιμένουν να ανακαλυφθούν. Συνεχίστε να εξερευνάτε, να αμφισβητείτε και να θαυμάζετε τον περίπλοκο χορό των σχημάτων και των μορφών που συνθέτουν το μαθηματικό μας σύμπαν.